Το λεμόνι είναι ένα από τα φρούτα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε μια ευρεία γκάμα θεραπευτικών σκοπών, συμπεριλαμβανομένων και του καλοπισμού μας σαν καλλυντικό. Οι πιο δημοφιλείς και σημαντικές θεραπευτικές ιδιότητες του λεμονιού που ωφελούν την υγεία, είναι η ικανότητά του να τονώνει το ανοσοποιητικό σύστημα και η αντιβακτηριακή και ανθική του δράση. Γενικά για τη διατροφή, το λεμόνι ένα ιδιαίτερο και ισχυρό συστατικό επειδή μπορεί να διεγείρει τη βεύση. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο συνιστάται ιδιαιτέρως για τα άτομα που υποφέρουν από πεπτική προβλήματα. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο θα πρέπει να καταναλώνετε λεμόνι σε τακτική βάση είναι ότι είναι αρκετά αποτελεσματικό στην αποτοξίνωση του ύπατος, στο οποίο συγκεντρώνονται οι τοξίνες και οι υπόλοιπες επικίνδυνες χημικές ουσίες που εισέρχονται στο σώμα μέσω της κατανάλωσης ανθυγιεινών τροφίμων που τρώμε καθημερινά. Τα κύρια θρεπτικά συστατικά και μέταλλα που περιέχει το λεμόνι είναι η δικτίνη, τα διοφλαβονοειδή, η βιταμίνη C, το μαγνήσιο, το ασβέστιο και το κυτρικό όξι. Όλα αυτά τα ισχυρά συστατικά έχει αποδειχθεί πως μπορούν να καταπολεμήσουν αποτελεσματικά τις περισσότερες λοιμώξεις, αλλά και να ενισχύσουν το ανοσοποιητικό σύστημα ταυτόχρονα. Ο κατάλογος των θαυματουργών ωφελών που μας προσφέρει το λεμόνι για την υγεία και το σώμα μας δεν σταματά εδώ. Υπάρχουν ακόμα πολλά περισσότερα να μάθουμε. Μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά αν τοποθετήσουμε μια φέτα λεμόνι στη μασχάλη, κάτι υπέροχο θα συμβεί. Ένα μυστικό ομορφιάς που ελάχιστοι άνθρωποι γνωρίζουν. Το λεμόνι μπορεί πραγματικά να αντικαταστήσει ένα από τα καλλυντικά που έχετε στην τουαλέτα σας, και πιο συγκεκριμένα τα αποσμητικά που χρησιμοποιούμε στις περιπτώσεις που υδρώνουμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το λεμόνι για το σκοπό αυτό. Ο τρόπος είναι πολύ εύκολος. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κόψετε μια φέτα λεμονιού και να τρίψετε απαλά με αυτή τις μασχάλες σας. Τα δύο μεταλλικά στοιχεία που περιέχονται στο λεμόνι, το μαγνήσιο και το κάλιο έχουν αντιβακτηριακές ιδιότητες και επιπροσθέτως, όταν εφαρμόζονται στις μασχάλες, μπορούν να εξισορροπούν αποτελεσματικά το επίπεδο pH του δέρματος. Τώρα που ξέρετε ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το λεμόνι ως αποσμητικό, θα συνεχίσετε να αγοράζετε ακριβά σπρέι και αποσμητικά από τα καταστήματα, που μπορεί να είναι πιθανότατα λιγότερο αποτελεσματικά και μπορεί να ερεθίζουν το δέρμα, αν συγκρίνουμε το λεμόνι, ως φυσικό αποσμητικό, με τα ακριβά σπρέι που υπάρχουν στην αγορά, θα επιλέξετε σίγουρα το λεμόνι. Ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τις χημικές ουσίες και τις τοξίνες που μπορεί να απλώνονται στις μασχάλες, όταν χρησιμοποιούμε ένα αποσμητικό σπρέι και η εφαρμογή του θα μπορούσε εύκολα να καταλήξει σε μια σοβαρή λίμωξη. Στην περίπτωση του λεμονιού, τέτοιες επιβλαβείς ουσίες αποκλείονται εντελώς. Η παρουσία κυτρικού οξέου σε αυτό είναι ο φυσικός παράγοντας που εξαλείφει τις δυσάρεστες οσμές του υδρότα, οπότε αν έχετε ένα τέτοιο πρόβλημα, το μόνο που θα πρέπει να κάνετε είναι απλά να δώσετε μια ευκαιρία στο λεμόνι και να το δοκιμάσετε. Δεν θα το μετανιώσετε. Οι πληροφορίες που περιέχονται δεν μπορούν να αντικαταστήσουν την γνωμάτευση του ιατρού σας. Αν αποφασίσετε να ακολουθήσετε κάποια διατροφή, ρωτήστε τον προσωπικό ιατρό σας.